Είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια πολύ καλή ομάδα που έχει στόχο την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Θεωρώ ότι ήμασταν αντάξιοι ενός τέτοιου παιχνιδιού, σταθήκαμε με αξιοπρέπεια, ήμασταν καλοί κατά διαστήματα, είχαμε τις ευκαιρίες μας. Προηγηθήκαμε με 2-0, δεχτήκαμε γρήγορα το 2-1. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι είχαμε κάποιες ευκαιρίες αργότερα για να πετύχουμε και ένα τρίτο γκολ. Θέλω να συγχαρώ τους ποδοσφαιριστές της ομάδας μου για την προσπάθειά τους και η απόδοσή μας ήταν πάρα πολύ καλή. Σίγουρα όμως δεν είμαι ευχαριστημένος από το τελικό αποτέλεσμα που θεωρώ ότι ήταν άτυχο και άδικο για μας. Πιστεύεις ότι θα μπορούσατε να διαχειριστείτε αλλιώς το παιχνίδι δηλαδή? Κοιτάξτε, όταν το τρίτο γκολ μπαίνει στις καθυστερήσεις δεν μπορούμε να μιλήσουμε για μια διαφορετική διαχείριση όσον αφορά την αλλαγή του ρυθμού. Ναι, νομίζω ότι ήταν κομβικό αυτό που είπα πριν, ότι δεχτήκαμε πάρα πολύ γρήγορα το 2-1. Από εκεί και πέρα προσπαθήσαμε να το ισορροπήσαμε, είχαμε κάποιες ευκαιρίες σε αντιπιθέσεις. Η εμπειρία της Σιλίδας φάνηκε, αλλά θεωρώ και πάλι όταν δέχεσαι ένα γκολ στις καθυστερήσεις, σίγουρα σου αφήνει μια πικρία.